Η οικογένεια Μπαλαντίνος ξεκίνησε από τις κορυφές του Θερίσσου το 1928. Με σεβασμό και αγάπη στην παράδοση παράγει αγνά κριτικά τυροκομικά προϊόντα. Αντιμετώπισε με περηφάνεια τις σκληρές και δύσκολες μέρες που έζησε ο τόπος. Υποδέχτηκε με δημιουργικότητα τις όμορφες μέρες που πάντα ακολουθούν. Έμεινε αναλύωτη στις αλλαγές των εποχών και των ανθρώπων. Διατήρησε την ίδια συνταγή και κράτησε βαθιά μέσα της το γνήσιο κρατικό χαρακτήρα. Για να μπορούμε όλοι και παντού να απολαμβάνουμε τα προϊόντα του τόπου αυτού. Μπαλαντίνος. Τυροκομικά προϊόντα Κρήτης.